Πιστεύουμε ότι μπορούμε να την ανακόψουμε. Πρώτα, ένα στοιχείο είναι να συστηματικοποιήσουμε τις μεταπτυχιακές σπουδές στη χώρα και να τις βελτιώσουμε, ώστε σχεδόν όλοι οι απόφοιτοι που θέλουν να κάνουν μεταπτυχιακές να τις κάνουν εδώ και όχι στο εξωτερικό, και κυρίως να προβούμε σε μέτρα που είπα πριν. Δηλαδή, παραγωγική ανασυγκρότηση σε όλους τους τομείς, ιδιαίτερα σε αυτούς που έχει πλεονέκτημα η χώρα, και στις νέες τεχνολογίες, γιατί έχουμε πολύ καλά μυαλά, και στις κατασκευές, αλλά και στη βιομηχανία και στην αγροτική παραγωγή κλπ. Ούτως ώστε να απορροφηθεί όλο αυτό το εξαιρετικό δυναμικό και να μπορέσει να εργαστεί εδώ στη χώρα και να συνεισφέρει στην ανάπτυξή της.